Το τρίτο που πρέπει να δούμε είναι αν ο ενοικιαστής έχει συνθήκες οι οποίες θα του επιτρέψουν και με τη βοήθεια του νόμου να μην μετακινηθεί. Για παράδειγμα, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αρρώστους μέσα, έχουν ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν ειδικές αγωγές, μπορεί να έχουν ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να μετακινηθούν. Μπορεί οι ίδιοι να έχουν προβλήματα αναπηρίας, τα οποία δεν τους επιτρέπουν εύκολα να βρούνε, για παράδειγμα, ένα καινούριο σπίτι που να τους εξυπηρετεί, να έχει ράμπα. Εσάς μπορεί να πει κάποιος ο οποίος είναι πιο στιγνός, ας πούμε, ότι εμένα δεν με αφορά αυτό, εγώ θα πάρω το σπίτι να ψάξει να βρει. Όμως μπορεί να στραφεί στον νόμο. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κινητική αναπηρία, για παράδειγμα, ή κάτι άλλο το οποίο δεν έρχεται εμένα αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου, μπορεί να προστατευτεί. Μπορεί να αποταθεί σε ένα δικηγόρο και να πει ότι εγώ χρειάζομαι όσο χρόνο χρειάζεται προκειμένου να βρω ένα σπίτι που να έχει τις κατάλληλες συνθήκες που να με εξυπηρετεί. Οπότε ο ποιος είναι μέσα και οι συνθήκες της ζωής του είναι κάτι που μας αφορά άμεσα όταν αγοράζουμε ένα σπίτι. Καλημέρα μου.